Ήρθαμε στο ΜΑΤ, στέκει δικό μου, θα γίνει τώρα και δικό του. Προπόνηση στήθους σήμερα. Και τρικέφαλα. Πάμε να τους πάσουμε. YouTube ζητούσατε χρόνια εδώ και τώρα. YouTube θα έχετε. Let's go. Πάμε να κάνουμε. Πονάνε όλα, μάγκες. Πάμε ταντά. Λοιπόν, πρώτο βίντεο σήμερα και πρώτη προπόνηση και σήμερα θα κάνουμε. Τι καλύτερο από στήθος τρικέφαλο για Παγκόσμια Μέρα Στήθους Δευτέρα. Συνολικά 7 ασκήσεις μαζί με τρικέφαλα. Ξεκινάμε. Λοιπόν, τελειώσαμε την πρώτη άσκηση crossover και πάμε στη δεύτερη. Πιέσει, επικλινή, με αλτήρες. Πάμε. Τελειώσαμε το ζέσταμα, ξεκινάμε set. Beast mode on, πάμε. Τώρα πάει πόλεμος, αρχίζει.
Τελειώσαμε με τις επικλινή πιέσεις. Πάμε τρίτη άσκηση, πιέσεις στήθους. Flat bench. Το bar, πάμε. Αυτό είναι το ελληνικό το κουρασάν και το γαλλικό. Για όλους αυτούς που σας λένε πως κάτι μπορεί να γίνει, θα τους απαντάτε. Κοιτάξτε πως γίνεται. Απλά δείτε με. Η διαφορά με κάθε άλλη Λευτερέα είναι ότι και οι δύο για κάποιο λόγο κολλήσαμε κάτι την Παρασκευή που βγήκαμε και ήμασταν όλο του σουκού dead. Ούτε προπόνηση ούτε φαΐ καλά, τουλάχιστον εγώ αυτός. Όπως βλέπεις, Με δέκατα, έτρωγα με το ζόρι όμως, έτσι, με το ζόρι. Ούτε φαΐ εγώ μπορούσα. Και τώρα φαίνονται όλα πιο βαριά. Αλλά δεν ξέρω, νιώθω πιο lean. Το pump, δες. Καλό είναι. Έχει βαρέσει 3 σκουπ pre-workout τώρα, γι' αυτό ό,τι και να κάνει καλό θα είναι το pump. Πώς το βλέπετε το τζουτζούκο? Και είναι και natural, έτσι, όχι μαλάκες, δείτε εδώ. Λοιπόν, τελειώσαμε την προπόνηση στήθους. Τώρα κάνουμε λίγο ζέσταμα για τρικέφαλα. Έχουμε συνολικά 2 ασκήσεις των 3 σετ.
τόση ώρα φοράει τα δικά μου τα ακουστικά, ακούει μουσική και ο ΜΕ δεν μου τα δίνει τα αρχίδι να βάλω να ακούσω. Δικά μου έγιναν, παιδιά, τέλος. Εργολαβία το έχει πάρει, μας έχει εδώ πέρα. Στο δικό μας γυμναστήριο με τα δικά μας ακουστικά. Τι άλλο θες. Έτσι. Τελευταία άσκηση για τρικέφαλα. Θα παίζαμε με αλτήρα πάλι. Όχι αλτήρα πάλι, με σκηνή θα παίζαμε. Με σκηνή, θα παίζαμε με σκηνή. Αλλά επειδή το κάναμε την ίδια φορά, το ίδιο πράγμα την προηγούμενη φορά, πάμε να παίξουμε αλτήρα. Εναλλακτική. Να έχουμε και την ησυχία μας λίγο εκεί, γιατί έχει γεμίσει ο τόπος εδώ. Και να μιλήσουμε και λίγο μεταξύ μας. Ναι, σε βλέπω. Τέλος προπόνησης για σήμερα. Από ό,τι καταλαβαίνετε, είναι το πρώτο μας βίντεο. Χρειαζόμαστε λίγο χρόνο να αφοσιωθούμε με την κάμερα. Εντάξει, λογικό κιόλας, καταλαβαίνετε. Μην ξεχνιόμαστε. Θέλουμε like, subscribe και ένα follow στα social, τα οποία θα είναι εδώ κάπου. τα αφήνουμε πάνω στον. Άμα σας άρεσε η προπόνηση ή θέλετε να δείτε κάτι διαφορετικό, μας αφήνετε κάτω στα σχόλια. Αλλιώς, την επόμενη φορά εννοείται πως θα έχει άλλο βίντεο. Δεν θα κάνουμε μόνο στήθος. Είμαστε από αυτούς που κάνουν πόδια. Οπότε θα δείτε πολύ καλά leg day. Stay tuned. Τέλος προπόνησης. Πάμε να φάμε. Καλά πήγε, ωραίο πήγε. Παρόλο που ήρθαμε από αρρώστια, εντάξει. Αύριο έχει ποδαράκια. Άμα θέλετε να το τραβήξουμε, ετοιμαστείτε, θα σκάσουν πολλά βίντεο. Like, subscribe και άμα θέλετε οποιοδήποτε από τους δύο για coaching, από κάτω θα αφήσουμε τα social, στείλτε μήνυμα και ερχόμαστε.